Even if he is already. Ρωτάει αν είσαι έτοιμος. Αυτός είναι έτοιμος. He asks if you are ready. Ένα κομμάτι αφιερωμένο σε αυτούς τους απλούς μικρούς ήρωες, τους καθημερινούς. Τόσα σκηνικά αδερφέ που δεν χωράει ο νους. Εγώ στα έκανα κομμάτι να τα ακούς. Για όσους εκτίμησαν τον κόπο μου, για όσους με νιώσανε. Αυτό είναι για τα b-boys που στο πάτωμα ματώσαμε. Είμαι στο δύσκολο δρόμο, κοιτάνε επιλογή μου. Είναι για το Μιχάλη, θα δεινά και τη ζωή μου. Είναι θέμα σεβασμού, τίποτα παραπάνω. Αυτό είναι για τον αδερφό μου τον Πάνο. Αυτός είναι ο μόνος τρόπος για να βγάλω τη μέρα μου. Είναι φόρος τιμής για τη μάνα και τον πατέρα μου. Αυτό είναι για σένα που πίστεψες σε μένα. Αυτό είναι για τα αδέρφια που έχω από άλλο αίμα. Για όσους με κρατήσαν όταν έπεσα απότομα. Αν πειράξεις το Gracie την Πελίνα θα σε σκότωνα. Αυτό είναι για όσους νιώσαν τον πόνο της μοναξιάς. Αυτό είναι για όλα τα παιδιά της γειτονιάς. Για όσους είπαν κάτι καλό όταν με πιάσαν στο στόμα τους. Και για όσους χάσαμε έναν ελαφρύ το χώμα τους. Για όσους ένα χαμόγελο είναι αρκετό. Για όσους έχουν μάθει να λένε συγγνώμη και ευχαριστώ. Όπου ένιωσα σαν το σπίτι μου, με έχουν φιλοξενήσει μόνο αγάπη. Σε Κορυδαλό και Γαλάτσι City. Αυτό είναι για να χτίσουν πιο μεγάλα μαγαζιά. Τόσο πολύ αγάπη που δεν χωρούσε στην Καστοριά. Αυτό είναι για τα παιδιά που δεν μεγάλωσαν στο σπίτι. Είναι για τη φιλόξενη Λεβεντογένα Κρήτη. Για τις ζώρικες ώρες και για τις στιγμές που φρίκαρα. Για τους θεότρελους που συναντήσαμε στα Τρίκαλα. Αυτό είναι για τους δρόμους και για τα στενά που βάδισα. Για τα τσακάλια που δέσαν στο live στη Λάρισα. Για σένα που έχεις ψυχή, όχι μόνο βυζιά και κόλο. Για τους μάγκες που με δάκρυσαν στο Βόλο. Αυτό είναι για τα μάχημα Γιάννενα και την Ξάνθη. Την Καβάλα μην ξεχάσω, εκεί έγινε μάχη. Αυτό είναι για την... Count it on the floor, count it on the floor. They go a bag full of money knocking at the door. He say just ran out, he need a couple more. I'm about to pour it out the bag. Count it on the floor, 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 count it on the floor. They go a bag full of money knocking at the door. I'm about to pour it out the bag. Count it on the floor. Big bag of rubber bands by the nightstand. In the wee hours, I'm the night man. With my college tuition with my right hand. Can you drop it old school? You got the right man. Get them 20s off the floor, I'm getting fly today. And you ain't gotta even sell them, they just fly away. Cut that motherfucker off, no ceiling fan.